Όταν σκεφτόμουν το επόμενό μου ταξίδι, ήξερα ότι ήθελα να πάω κάπου που θα με έκανε να νιώσω κάτι διαφορετικό. Η επιλογή της Πολωνίας ως προορισμού ήταν σχεδόν τυχαία. Αρχικά είχαμε σχεδιάσει να επισκεφθούμε τη Γαλλία και το Παρίσι, αλλά το κόστος ήταν υψηλό. Αναζητώντας μια πιο προσιτή εναλλακτική, πρότεινα την Πολωνία. Δεν ήξερα τότε ότι αυτή η απόφαση θα άλλαζε για πάντα την αντίληψή μου για τον κόσμο. Η Κρακοβία ήταν μια πόλη γεμάτη ζωή, με ένα μεσαιωνικό κέντρο που φαίνονταν να ξεπηδά από σελίδες βιβλίου, στενά σοκάκια, πλακόστρωτα δρομάκια, κτίρια που είχαν αντέξει το πέρασμα του χρόνου. Όμως, παρά τη γοητεία της, το ταξίδι αυτό θα είχε και μια πιο σκοτεινή, συγκλονιστική πλευρά. Από τις πρώτες επισκέψεις μας ήταν το αλατορυχείο της Βιελίτσκα, ένα από τα παλαιότερα και μεγαλύτερα αλατορυχεία στον κόσμο, αναγνωρισμένο ως μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Εντυπωσιάστηκα από τη μεγαλοπρέπεια του χώρου, τεράστιες αίθουσες λαξευμένες στο αλάτι, γλυπτά, μια υπόγεια εκκλησία, ακόμα και μια λίμνη. Οι εργάτες περνούσαν χρόνια εκεί μέσα, συχνά χωρίς να βλέπουν το φως του ήλιου. Αν και το μέρος φαινόταν μαγευτικό για εμάς ως επισκέπτες, σκέφτηκα πόσο σκληρή έπρεπε να ήταν η ζωή των ανθρώπων που δούλευαν εκεί. Ήταν μια πρώτη υπενθύμηση ότι πίσω από κάθε τουριστικό αξιοθέατο κρύβεται μια ιστορία που αξίζει να κατανοήσουμε. Όταν οργανώναμε το ταξίδι μας, η παρέα ήθελε να επισκεφθεί το Auschwitz. Για το αλατορυχείο δεν είχα καμία αντίρρηση. Όμως για το Auschwitz, όχι γιατί αμφισβητούσα τα γεγονότα, το αντίθετο. Ήξερα πως μια τέτοια εμπειρία θα άλλαζε ριζικά τον τρόπο που θα έβλεπα την ιστορία. Και έτσι έγινε. Φτάνοντας στο Auschwitz, κάθε φόβος μου επιβεβαιώθηκε. Δεν υπάρχει τρόπος να προετοιμαστείς για αυτό που θα αντικρίσεις. Στάθηκα μπροστά στην πύλη με τη φράση Arbeit macht frei, η εργασία απελευθερώνει, και ένα σφίξιμο στο στομάχι μου επιβεβαίωσε πως δεν ήμουν έτοιμη. Καθώς περπατούσαμε ανάμεσα στα κτίρια, η ατμόσφαιρα ήταν βαριά. Τα κελιά των φυλακισμένων, τα δωμάτια βασανιστήριων, οι στίβες από παπούτσια, βαλίτσες, ακόμα και τούφες μαλλιών. Οι θάλαμοι αερίων και τα κρηματόρια. Όλα ήταν εκεί σαν αποδείξεις ενός εγκλήματος που ακόμα στοιχιώνει τον κόσμο. Αυτό που με συγκλώνησε περισσότερο ήταν οι φωτογραφίες των κρατουμένων. Σκελετωμένα πρόσωπα, βλέμματα γεμάτα φόβο και απόγνωση. Οι ψυχές τους έμοιαζαν να περιφέρονται ακόμα γύρω μας. Ή έτσι τουλάχιστον ένιωθα εγώ. Ακόμα και σήμερα, τόσα χρόνια μετά, όταν βλέπω φωτογραφίες από εκείνο το ταξίδι, νιώθω το ίδιο ρίγος. Μετά την επίσκεψη στο Auschwitz, ένιωθα ότι η ιστορία είχε γίνει προσωπική υπόθεση. Στη συνέχεια επισκεφθήκαμε την Εβραϊκή Συνοικία, μια πόλη μέσα στην πόλη. Εκεί οι Εβραίοι ζούσαν με τη δική τους κουλτούρα, τη γλώσσα τους, τα σχολεία τους. Ο δικός τους κόσμος ξεχωριστός μέσα στην καρδιά της Κρακοβίας. Οι δρόμοι, τα κτίρια, οι συναγωγές έμοιαζαν να διατηρούν ακόμα τη μνήμη των ανθρώπων που κάποτε ζούσαν εκεί. Όμως το 1941 αυτή η κοινότητα ξεριζώθηκε βία. Οι Ναζί δημιούργησαν το γκέτο στο Ποτκόρτζε, μεταφέροντας εκεί χιλιάδες ανθρώπους. Το τείχος που περιέβαλε το γκέτο είχε ένα ανατριχιαστικό σχήμα. Έμοιαζε με ταφόπλακες. Μια μακάβρια προειδοποίηση για τη μοίρα όσων βρίσκονταν από την εσωτερική του πλευρά. Σταθήκαμε μπροστά στο εργοστάσιο του Όσκαρ Σίντλερ. Οι φωτογραφίες των ανθρώπων που κατάφερε να σώσει βρίσκονταν παντού γύρω μας. Ήταν πλέον πρόσωπα αληθινά, όχι αριθμοί σε κάποιο ιστορικό βιβλίο. Και το θετικό κομμάτι της ιστορίας, που ευτυχώς πάντα υπάρχει. Όπως οι ιστορίες αγάπης. But he came back for her, so it's like a Urdu life and love story of Second World War. Αυτά τα μέρη θυμίζουν μια σκοτεινή εποχή, αλλά θυμίζουν και πως η ανθρωπιά δεν χάθηκε ποτέ. Σήμερα η Εβραϊκή Συνοικία Καζιμίρς ξαναβρήκε τη ζωή της.
Μπορεί κανείς να ακούσει και πάλι τις μελωδίες από τα κλέσμα συγκροτήματα στις πλατείες. Η ιστορία δεν ξεχνιέται και δεν πρέπει να ξεχαστεί.